Καστανίδης, πρόεδρος του ΔΣ της Ένωσης Πυροσβεστών Πενταετούς Υποχρέωσης Ελλάδος. Καλησπέρα σας κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Σας ευχαριστούμε και εμείς με τη σειρά μας για την πρόσκληση. Επειδή θα πω κάτι πριν προχωρήσω στα θέματα και στις απόψεις μας, επειδή αναφέρθηκε η ΓΕΣΕ σε εμάς, την ευχαριστούμε, αλλά δυστυχώς δεν μας εκφράζει, διότι είμαστε δημοσίου δικαίου και γι' αυτόν τον λόγο δεν μπορεί να μας εκφράσει η ΓΕΣΕ. Εμείς σαν Ένωση Πενταετών Πυροσβεστών Ελλάδας είμαστε εκπρόσωποι των 4.000 πενταετών πυροσβεστών αυτή τη στιγμή. Όσο αφορά τα άρθρα για την αναδιοργάνωση, κύριε Υπουργέ, επί του άρθρου 66, στην παράγραφο 2β, τους πενταετής πυροσβέστες δεν τους εντάσσει στο πυροσβεστικό προσωπικό, αλλά τους τοποθετεί σαν ξεχωριστή κατηγορία. Εδώ πιστεύουμε πως πρέπει να αποσαφινιστεί για ποιο λόγο στο πυροσβεστικό προσωπικό δεν συμπεριλαμβάνονται και οι πενταετής πυροσβέστες, αφού έχουν τα ίδια καθήκοντα, διότι υπάρχουν παρερμηνίες, επειδή υπάρχει λέξη επικουρικός. Να το διευκρινίσουμε, όταν ψηφίστηκε ο νόμος των πενταετών, η λέξη επικουρικός μπήκε για να δικαιολογήσει την ειδικότητα του πενταετή. Αν δεν έπαινε η λέξη επικουρικός στα καθήκοντα του μόνιμου προσωπικού, θα λεγόμασταν μόνιμοι πυροσβέστες. Απλή. Μπήκε για να δικαιολογήσει, γιατί μπήκαμε με τη βούληση 270 βουλευτών που ψηφίσανε και 30 παρών με πλειοψηφία για να λύσουμε το θέμα του πυροσβεστικού σώματος. Αυτό προς διευκρίνηση. Στην παράγραφο 4 του ίδιου άρθρου αναφέρεται ότι το πυροσβεστικό προσωπικό τελεί σε διαρκή ετοιμότητα όλο το 24ωρο. Οι πενταετής πυροσβέστες δεν τελούν σε διαρκή ετοιμότητα όλο το 24ωρο. Ειδικά όταν υπάρχει και διάταξη παρακάτω που λέει ότι θα δουλεύουμε επί φυλακή και θα παίρνουμε ρεπό. Υπάρχει μέσα. Στην παράγραφο 5α αναφέρεται σε ειδικό δελτίο ταυτότητας μόνο για το πυροσβεστικό προσωπικό. Θα πρέπει να προσθεθεί, αν δεν μπούμε στο πυροσβεστικό προσωπικό, πως και οι πενταετής πυροσβέστες φέρουν ειδικό δελτίο ταυτότητας. Όπως γνωρίζετε, ή αν κάποιοι δεν το γνωρίζουν, έχουμε ορκιστεί πυροσβέστες, δεν έχουμε πολιτική ταυτότητα. Επί του άρθρου 76, η παράγραφος 2 αναφέρεται στο Συμβούλιο Επιτελικού Σχεδιασμού. Σε αυτό το επιτελικό σχεδιασμό συμμετέχουν και άλλοι συνδικαλιστικοί φορείς, όπως είναι η ΠΟΗΠΣ και η ΑΠΣ. Η πρώτη εκπροσωπεί γύρω στους 7.000 και κάτι πυροσβέστες και η ΑΠΣ, η Ένωση Αξιωματικών, περίπου 1.000 και αξιωματικούς σώματος. Εδώ πιστεύουμε πως πρέπει να συμμετέχει και η Ένωσή μας, ένας συνδικαλιστικός φορέας καθαρά πενταετών, ο οποίος εκπροσωπεί 4.000 πενταετής πυροσβέστες, οι οποίοι κατέχουν 4.000 οργανικές θέσεις στο σώμα. Επί του άρθρου 89, στην παράγραφο 1γ, μας κατατάσσουν πλέον, θα το πάρουμε ότι είναι και θετικό αυτό, μην τα σοπεδώνουμε, καινούριο τμήμα πενταετών και εποχικού προσωπικού. Επειδή εμείς είμαστε δημοσίου δικαίου και πυροσβέστες και έχουμε ακριβώς τα ίδια καθήκοντα, τις ίδιες διατάξεις με των υπαξιωματικών και των μόνιμων πυροσβεστών, το σωστό, και έτσι είναι αυτή η άποψή μας, είναι να μπούμε στο τμήμα αυτό. Ένα άλλο πολύ σοβαρό λάθος που υπάρχει στο τμήμα πενταετών στην παράγραφο 1β στην τρίτη σειρά αναφέρεται στην παρακολούθηση των συμβάσεων εργασίας των πενταετών πυροσβεστών. Πρόκειται για ένα πολύ σοβαρό λάθος, διότι οι πενταετής πυροσβέστες δεν έχουν υπογράψει ποτέ σύμβαση εργασίας με το πυροσβεστικό σώμα. Ας μου φέρει ένας, προκαλώ, είτε από το αρχηγείο, είτε ο αρχηγός, είτε ο κλαδάρχης ή επιτελάρχης, να μου βρούνε σε όλη την Ελλάδα αν υπάρχει μια σύμβαση εργασίας πενταετή πυροσβέστη. Είμαστε ορκισμένοι. Το θεωρούμε προσβολή. Στο ίδιο άρθρο 89 και στο τμήμα Ανάπτυξης και Ανθρωπίνων Πόρων, στην υποπαράγραφο είτε στην πέμπτη σειρά, αναφέρεται η φράση επιθυμία. Παρακαλούμε να αφαιρεθεί, διότι πιστεύουμε πως έχει μπει εκεί από λάθος του συντάκτη. Θα πάμε τώρα επί του άρθρου 99 του νομοσχεδίου, κύριε Υπουργέ. Είναι ένα από τα πιο σοβαρά άρθρα, κατά τη δικιά μας την άποψη, γιατί είναι τα θέματα των πυροσβεστών πενταετούς υποχρέωσης. Στην παράγραφο 6 του νόμου του δικού μας, του 3938 του 11, στο άρθρο 15, αναφέρεται ότι στους πίνακες επιλαχών των πενταετών, οι οποίοι λήγουν τώρα τέλος του 2014 και ξέρουμε είναι αδικημένοι πραγματικά, γιατί με βάση το διαγωνισμό δεν μπόρεσαν και δεν τους δόθηκε ευκαιρία να μπουν μέσα, τουλάχιστον ανέβει κατά 2 χρόνια ή όσο κρίνεται η ισχύς αυτών των πινάκων. Μέχρι να δούμε με ποιον τρόπο μπορεί να γίνει και κρίνεται η απορρόφησή τους. Να μην ξεχνάμε κάτι που πραγματικά, κύριε Υπουργέ, σκύψατε το Υπουργείο και το έκανε. Στους προηγούμενους μήνες βάλατε κάποιους επιλαχόντες για να καλύψουν κάποιες θέσεις.
Τώρα και με τον καινούριο διαγωνισμό, το 225, έχουμε γύρω στους 90 περίπου πάνω κάτω συναδέλφους. Είναι κενές θέσεις για να συμπληρωθούν οι 4.000 που μπορούν να μπουν άμεσα και χωρίς κανένα κόστος, κύριε Υπουργέ, στο να συμπληρωθεί ο αριθμός του 4.000 ετών. Τώρα, στην 8η παράγραφο του νόμου 39-38 του άρθρου 15, πρέπει να ξαναδούμε το όριο ηλικίας, που είναι τώρα το 40 ετών. Και μπορεί να ανέβει παραπάνω, σύμφωνα με τον κώδικα πολιτικών και στρατιωτικών συντάξεων. Σύμφωνα με την τελευταία νομοθεσία για το συνταξιοδοτικό των πυροσβεστών, το όριο ηλικίας συνταξιοδότησης είναι πλέον το 60. Από αυτό συνεπάγεται πως οι μόνιμοι συνάδελφοι μέχρι τα 60, στο 60 τους θα είναι στο σώμα. Εφόσον λοιπόν και πενταετίες θα ενταχθούν στο μόνιμο προσωπικό, μπορούν και με το παραπάνω να συνταξιοδοτηθούν στο 60, έτσι, και γι' αυτόν τον λόγο μπορεί και να ανέβει το όριο ηλικίας παραπάνω. Για τους υπόλοιπους που μπορεί να μην μπουν στις διατάξεις, αν ανέβει το όριο και μονιμοποιηθούν, μπορούν αυτομάτως, όπως έγινε και το 98 με τους δασικούς, να αποκτήσουν προσωποπαγείς θέσεις, να μην χρειάζεται να ανανεώνουν την πενταετία μέχρι τη συνταξιοδότησή τους, χωρίς να κινδυνεύει και αυτό το κομμάτι των πενταετών να μείνει εκτός δουλειάς. Επίσης, στην παράγραφο 8 αναφέρει ότι μονιμοποιούνται όσοι κατά τον χρόνο πρόσληψής τους ως πενταετής πυροσβέστης είναι απόφοιτοι ηλικίου. Υπάρχει μια μικρή μερίδα συναδέλφων που, παρόλη την ηλικία των 35 ή 40 ετών, από την ημέρα πρόσληψής τους ως πενταετής πυροσβέστες, στις 10 Δευτέρου το 12, έκαναν προσπάθεια και απέκτησαν απολυτήριο λυκείου. Πιστεύουν πως αυτούς τους συναδέλφους πρέπει να τους επιβραβεύσετε και να τους δώσετε τη δυνατότητα να ενταχθούν στο μόνιμο προσωπικό. Αφήσαν τις οικογένειές τους με όλες τις κακουχίες και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ακόμα και το καλοκαίρι, βγάζουν το απολυτήριο του λυκείου. Πιστεύουμε ότι είναι μια τιτάνια προσπάθεια. Και κάποιοι που το βγάλαν και πέρσι. Το να τελειώσει το λύκειο στα 40 σου, με οικογένεια και παιδιά και με πολλές υποχρεώσεις, το θεωρούμε άθλο τη σήμερον ημέρα. Θα πρέπει να αναφέρω, και οφείλουμε να το πούμε και αυτό θετικό, κύριε Υπουργέ, γιατί το έχετε ξαναπεί όσο αφορά και κύριε Γενικέ, ότι έχετε τη θέληση και το φέρατε για πιο γρήγορη μονιμοποίηση στο άρθρο 99 για την ομογενοποίηση του προσωπικού. Έχετε βάλει ένα εδάφιο που αφορά, θα μου επιτρέψετε να το διαβάσω, η ένταξη των πυροσβεστών πενταετούς υποχρέωση των προηγούμενων εδαφείων στο μόνιμο πυροσβεστικό προσωπικό δύναται να γίνει και πριν από τη συμπλήρωση της πενταετίας υπό τις όρες του παρόντος, εφόσον τούτο επιβάλλεται από τις υπηρεσιακές ανάγκες του πυροσβεστικού σώματος και σύμφωνα με το επικαιροποιημένο μεσοπρόθεσμο πλαίσιο δημοσιονομικής στρατηγικής 2013-2016, τάδε νόμοι, υποβολή αιτήσεων ένταξη κατά τα ανωτέρω είναι δυνατή κατόπιν έκδοσης απόφασης των Υπουργών Οικονομικών, Διοικητικής Μεταρρύθμισης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης και Δημοσίας Τάξης, μετά από σχετική γνώμη του Συμβουλίου Επιτελικού Σχεδιασμού του Πυροσβεστικού Σώματος. Ευχόμαστε αυτό εδώ πέρα. Εμείς το μόνο που ζητάμε είναι για το σύνολό τους, γιατί προβλέπεται ούτως ή άλλως στο τέλος πενταετίας να κάνουν αίτηση όσοι μπήκαν και προσλήφθηκαν 40 με απολυτήριο και σαφώς να κοιτάξετε να ανέβει ηλικία αν μπορεί για να μονιμοποιηθούν περισσότεροι, και αυτό που είπαμε πριν για τις προσωποπαγείς. Και αν δεν υπάρχει σε αυτή την περίπτωση, γιατί μπορεί να αναφερθεί λόγω τρόικας, ενώ είμαστε προσληφθέντες, να μην περάσει σαν τακτικό προσωπικό και θεωρηθεί πρόσληψη, ενώ ήδη υπάρχουμε με αυτές τις θέσεις, σε περίπτωση σταδιακής μονιμοποίηση, η απορρόφηση να γίνεται με βάση την ημερομηνία και τη σειρά αποφύτισή τους, όπως ισχύει παντού. Το μέλλον το δικό μας, κύριε Υπουργέ και κύριοι του Κοινοβουλίου και κυρίες και των οικογενειών μας, είναι εδώ, παρουσιάζεται μια μεγάλη ευκαιρία για την ομογενοποίηση, να ξεπεραστούν τα οποιαδήποτε λάθη γίνανε. Εσείς αποφασίσετε, σας ευχαριστώ και είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε διευκρίνηση χρειαστεί.